φίλες και φίλοι, γεια σας. Όπως κάθε Σάββατο και πάλι μαζί σας για να πετάξουμε από υγεία και χαρά στην εκπομπή μας «Έτσι γίνεται το θαύμα». Και όλα αυτά που λέμε είναι πραγματικότητα, γίνονται κάθε μέρα, ιδίως την τελευταία εβδομάδα στα σεμινάρια. Η προσέλευση ήταν αθρώα, ήταν τέλεια, γεμίσαμε όλοι φως, συνειδητοποιήσαμε τι γίνεται. Και τι γίνεται, είμαστε θεϊκοί, είμαστε πνεύματα και ό,τι ζητάμε μας δίδεται αυτόματα. Μας δίδεται από πάνω η πηγή μας, το όλο, το φως μας δίνει αυτά που ζητάμε, αρκεί να μπορούμε να τα παραλάβουμε. Και μπορούμε να τα παραλάβουμε όταν πάψουμε να ανησυχούμε. Αυτό είναι το θέμα. Όταν ανησυχούμε, σταματάμε. Η πηγή μας επικοινωνεί με την ψυχή μας, με την καρδιά μας και μας τα δίνει. Πρέπει η καρδιά μας να είναι ανοιχτή, να είναι γεμάτη αγάπη, να αισθάνεται τέλεια, να αισθάνεται ασφαλής, να έχει εμπιστοσύνη, να μπορεί να περιμένει και να είναι σίγουρη ότι θα της δοθεί και της δίδεται. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό που θα σας πούμε σήμερα και μπορούμε όλοι να το κερδίσουμε αυτό. Όλοι να το κερδίσουμε γιατί είμαστε πνεύματα, είμαστε ψυχές. Τα πάντα στο σύμπαν λειτουργούν, είναι άμορφη, άπειρη άμορφη ενέργεια και τη μορφοποιούμε με τη ροή πληροφοριών οι οποίες βγαίνουν από τη συνειδητότητά μας. Εν αρχή είναι ο λόγος. Τα πάντα ξεκίνησαν από το μηδέν. Στον μποζόνιο του Χίγκς είδαμε στο πείραμα της Γενέβης ότι από το τίποτα πλέον, από ουσία η οποία δεν μπορούμε να τη δούμε, δημιουργείται το σύμπαν, δημιουργούνται τα πάντα δια του λόγου μας, μορφοποιείται η άπειρη άμορφη ενέργεια και άρα λοιπόν μπορεί να σας δοθούν τα πάντα αρκεί να μην ανησυχείτε, αρκεί να μην μπλέχετε το εγώ σας. Είμαι εδώ να τα συνειδητοποιήσετε αυτά και έχω κάθε μέρα τα μηνύματά σας και καλό είναι να βλέπετε τις εκπομπές, να βλέπετε την αγάπη. Στην ιστοσελίδα μα χτυπήστε Φωτόπουλο στο ίντερνετ, σας έρχεται κάθε Δευτέρα και Τετάρτη, είπαμε δωρεάν σεμινάρια Ναβαρίνο 9 στις 5 η ώρα. Κάθε Δευτέρα και Τετάρτη έρχεστε, γεμίζετε φως, διότι όταν δείτε την αγάπη στο πρόσωπο του άλλου, στα μάτια του άλλου, όπως τη βλέπετε τώρα, καθρεφτίζετε, βλέπετε τον καθρέφτη του εαυτού σας και τον αγαπάτε. Εγώ, ενώ έχω φόβο, έχω θυμό, όταν έχουμε φόβο, θλίψη, θυμό, σημαίνει ότι έχουμε φύγει, έχουμε ξεκοπεί από την πηγή μας και είμαστε υπό την επίρρεια του εγώ μας. Είμαστε σκλάβοι. Θα χρειαστεί για να γίνει αυτό μια ολόκληρη διαδικασία, την οποία την περιγράφω και στα δύο μου τα βιβλία. Βλέπετε στο Μια ζωή γεμάτη φως και στο Έτσι γίνεται το θαύμα, που υπάρχει και CD μέσα για να επαναπρογραμματίσουμε το υποσυνείδητο, γιατί πολλοί έχετε με αυτή την καταπληκτική μουσική που ακούτε και θετικά λόγια, γιατί πάρα πολλοί έχετε αρνητικές πεποιθήσεις. Χρειάζεται να τις βγάλουμε τις αρνητικές πεποιθήσεις, χρειάζεται να απενεργοποιήσουμε, γιατί όταν εσείς κλείβεστε, θυμώνετε, δονείστε, γεμίζετε αρνητική ενέργεια, δονείσεστε κατώτερες συχνότητες. Γι' αυτό αν ανησυχείτε δεν γίνεται τίποτα, διότι μόνο όταν εκπέμπουμε φως, μόνο όταν δονούμαστε σε ανώτερες συχνότητες που είναι οι συχνότητες της αγάπης, μπορεί να μας δοθεί κάτι. Αν έχουμε φόβο δεν γίνεται τίποτα, γιατί δονούμαστε σε συχνότητες, αν αγαπάμε δονούμαστε σε συχνότητες 500 παλμούς το δευτερόλεπτο και πάνω. Αν έχουμε φόβο δονούμαστε θλίψεις 75, αν έχουμε ανασφάλεια, αν έχουμε ενοχές, δονούμαστε σε 30 παλμούς το δευτερόλεπτο. Εδώ είναι το μυστικό. Άρα αν κάτι σας πάει στραβά, αν κάτι δεν γίνει όπως το θέλετε, εδώ είναι το μεγάλο μυστικό που πρέπει να συνειδητοποιήσετε, και το κάνω γιατί πριν 2 εβδομάδες δεν είχα κόσμο και λέω Θεέ μου, θέλω να έχω κόσμο στα σεμινάρια μου και το θέλω με την ψυχή μου. Και αμέσως έγινε. Ό,τι πω και το πιστέψω σε οποιοδήποτε τομέα και το αποδεικνύω στον εαυτό μου και το αποδεικνύετε και εσείς κάθε μέρα ότι γίνεται. Δηλαδή τι λέμε, Θεέ μου, θέλω να έχω αυτό και το θέλω με την ψυχή μου. Εάν δεν σας γίνει αυτό που θέλετε, δεν πρέπει να ανησυχείτε, δεν πρέπει να θυμώνετε, δεν πρέπει να θλίβεστε, γιατί κατεβάζετε τις συχνότητες και το χάνετε. Εδώ είναι όλο το μεγάλο μυστικό. Άρα λοιπόν με πίστη ξαναλέμε αυτό που επιθυμούμε. Να ξέρετε, πάντα γίνεται αυτό που βαθιά θέλουμε, αρκεί
να το εκφράσουμε, αρκεί όταν μας συμβεί κάτι. Αυτό μου συμβαίνει, ακόμη και το έλεγα και προχθές στο σεμινάριο με τη γυναίκα μου. Είχε γίνει κάτι και μου είχε θυμώσει, δεν μου φερόταν καλά. Και λέω: θέλω η γυναίκα μου να με σέβεται και να μου φέρεται καλά. Μέσα σε μισή ώρα ήρθε και μου ζήτησε συγγνώμη χωρίς να κάνω τίποτα. Τα πάντα είναι συνδεδεμένα. Οι επάνω μας ακούνε. Το σύμπαν, ο Θεός, οι αναληφθέντες δάσκαλοι οι οποίοι υπάρχουν, τα πάντα, ο Κύριος, η Παναγία, οι Άγιοι, όλοι μας ακούν και μας δίνουν και θέλουν να μας δώσουν αυτό που θέλουμε εμείς και θέλουν να μας βλέπουν ευτυχισμένους. Πρέπει εμείς όμως να το συνειδητοποιήσουμε και να μην θυμώνουμε. Αν θυμώνουμε, αν στενοχωριόμαστε, αν θλιβόμαστε, κόβουμε τη γέφυρα για τα πάντα. Αν κάποιος έχει πολλά αρνητικά συναισθήματα, πρέπει να ξεμπλοκάρει τους μεσημβρινούς, να ξεμπλοκάρει τα κέντρα και όλα αυτά τα γράφω στο βιβλίο μου και να δείξουμε λίγο. Αυτό είναι μέσα από το βιβλίο μου, το Μια ζωή γεμάτη φως. Βλέπουμε το μεσημβρινό της σχολής. Βλέπετε εδώ που ξεκινάει από τον κρόταφο, αυτό το σημείο εδώ στον κρόταφο, και βλέπουμε και πίσω από το κεφάλι, εδώ πίσω ακριβώς από τα αυτή στον αυχή, αν έχουμε προβλήματα πονοκεφάλου, αν έχουμε προβλήματα αϊπνίας, μας βοηθάει πάρα πολύ αυτό το σημείο. Ακόμη και προβλήματα στην ακοή, γιατί βλέπετε ο μεσημβρινός της σχολής μας έχει όλο, μας περικλεί όλο το αυτί μας. Άρα λοιπόν, ακόμη και προβλήματα στη μέση, γιατί βλέπετε μια κυρία με είχε πάρει και είχε πρόβλημα με το σύζυγό της, είχε πρόβλημα στη μέση του σύζυγό της και της λέω: τσακωθήκατε? Ναι, μου λέει, που το ξέρετε. Ναι, γιατί αν θυμώσουμε, μπλοκάρουν οι οσφυϊκοί. Βλέπουμε εδώ. Έχουμε μπλοκάρισμα ενέργειας και έχουμε πρόβλημα στους οσφυϊκούς. Και μάλιστα και το λουμπάγκο και οτιδήποτε πρόβλημα έχουμε, μπορούμε να βοηθηθούμε από το μεσημβρινό της σχολής. Βλέποντας εδώ και δίνω ακριβείς οδηγίες, πηγαίνοντας στο πρώτο τελευταίο δάχτυλο του ποδιού πίσω από το γόνατο και ακριβώς εδώ στο ισχύο επάνω πιάνουμε και το ισχύο για να ξεμπλοκάρουμε όλα αυτά. Σας δίνουμε πλήρεις οδηγίες πώς θα απενεργοποιήσετε τα προβλήματα που έχετε στους μεσημβρινούς, όπως εδώ ο μεσημβρινός της πλήνας, κυρίως για γυναικολογικά ή για ανασφάλεια, οτιδήποτε πρόβλημα έχουμε, πιέζοντας εδώ συνέχεια στην κίτρινη γραμμή κάτω από την αμασχάλη μας, όπως βλέπουμε, και κυρίως το σημείο που είναι σημαντικότατο, είναι πάνω από το γόνα, αυτό που σας δείχνω εδώ το σημείο, και καταλήγει στο έξω δάχτυλο του ποδιού. Αυτό εδώ μας βοηθάει, όπως βλέπουμε, και μας βοηθάει για το θηροειδή αδένα. Έχουμε μεσημβρινό του στομάχου για ανασφάλεια. Όταν έχουμε ανασφάλεια, μπλοκάρει το στομάχι μας, κάνουμε μαλάξεις κάτω από τα μάτια μας και προχωράμε έξω από το γόνατο, σε αυτό το σημείο της γαλήνης, κάτω και έξω από το γόνατο που δείχνουμε, και μετά καταλήγουμε στο δεύτερο δάχτυλο του ποδιού, το μεγάλο δάχτυλο του ποδιού. Βοηθιόμαστε για το μεσημβρινό του στομάχου. Εδώ έχουμε το μεσημβρινό του λεπτού εντέρου, που είναι σημαντικό για συναισθηματική ερωτική απαγοήτευση. Σας το λέω συνεχώς και κυρίως στις γυναίκες που έρχεστε, και άντρες βέβαια, δεν μπορώ να πω, αλλά οι άντρες το παίζουμε πιο δύσκολο, ότι δεν φοβόμαστε, αλλά εσείς οι γυναίκες βλέπετε το πρόβλημα, το εντοπίζετε και το διορθώνετε και είναι σημαντικό. Λοιπόν, πίσω κάνοντας μαλάξεις εδώ στα φτερά μας, πίσω ακριβώς στην ομοπλάτη, είναι ο μεσημβρινός του λεπτού εντέρου και είναι συναισθηματική ερωτική απαγοήτευση. Ακόμη συναισθηματική απαγοήτευση μπορεί να έχουμε και από τους γονείς μας, τα παιδιά μας, και καταλήγει στο μικρό δαχτυλάκι του ποδιού που μπορούμε να διώξουμε την ανασφάλεια. Τα έχουμε όλα συστηματικά, όλους τους μεσημβρινούς. Τριπλός θερμαστής, ένας καταπληκτικός μεσημβρινός κυρίως, που πάει στο δάχτυλο του δαχτυλιδιού. Αν κάνουμε στις άκρες, βοηθάμε τα επινεφρίδια, διώχνουμε το στρες. Εάν κάνουμε στη μέση του δαχτύλου, βοηθάμε το θηροειδή, και αν κάνουμε στη βάση του δαχτύλου, βοηθάμε υπόφυση-επίφυση. Ένας σημαντικότατος μεσημβρινός που ρυθμίζει τα πάντα και σας έχουμε οδηγίες για τα πάντα. Και το κυριότερο βέβαια, ο μεσημβρινός της καρδιάς, όταν κλείσει η καρδιά μας, έλλειψη αγάπης, έχουμε μπλοκάρισμα στην καρδιά, έχουμε ανεπάρκειες, παθαίνουμε έμφραγμα, γιατί η καρδιά μας κλείνει. Κάνουμε μαλάξεις και μπορούμε να σωθούμε, και έχω βοηθήσει πάρα πολλούς ανθρώπους να ξεπεράσουν τα προβλήματά τους. Ακόμη και από το Ωνάσιο μου ζητήσαν να τους στείλω πώς ακριβώς γίνεται αυτό. Στη βάση βλέπετε μέσα κάτω από τη μασχάλη μας και στο μικρό δαχτυλάκι του χεριού, και λέμε ακριβώς τι απενεργοποιούμε σε όλο αυτό το σημείο. Άρα λοιπόν σας δίνουμε όλες τις οδηγίες. Σας δίνουμε όλες τις οδηγίες με το βιβλίο που βλέπουμε εδώ, το Έτσι γίνεται το θαύμα, το καινούριο βιβλίο, και βέβαια και το παλιό, γιατί έχουν και τα δύο, γιατί πρέπει να διαβάσετε πρώτα το πρώτο για αυτό το δεύτερο, και μπορώ να σας στείλω κιόλας με έξοδα αποστολής δωρεάν και με έκπτωση. Θα τηλεφωνήσω 33-87.000 ή στην ιστοσελίδα, μα χτυπήσετε Φωτόπουλος, θα βρείτε τα στοιχεία μου, ή στο 69 77 34 97 66.
69 77 34 97 66. Γιατί είναι σημαντικό να μπορέσουμε να έχουμε τα εργαλεία να διώξουμε το βάρος από πάνω μας για να ανοίξει η καρδιά μας και να έχουμε τα πάντα. Αυτό λοιπόν, όταν θλιβόμαστε, όπως ήταν μια κυρία η Ιωάννα η οποία είχε καρκίνο στο στήθος και μου λέει θλίβουμε και κλαίω συνεχώς. Και της λέω αυτό που κάνεις είναι εγκληματικό. Γιατί όταν θλίβεσαι φεύγεις από τα χέρια του Θεού και πας στα χέρια του εγώ σου. Και αυτό σε μαστιγώνει, σε βασανίζει, σε έχει σε κυριαρχία. Χαμηλώνεις αμέσως, απενεργοποιείς όταν θλιβόμαστε, απενεργοποιούμε το νοσοποιητικό σύστημα και έτσι ο καρκίνος καλπάζει. Γι' αυτό όποιος έχει καρκίνο, όποιος έχει αυτοάνωση, όποιος έχει σοβαρές ασθένειες, θα πρέπει να απενεργοποιήσει τα αρνητικά του συναισθήματα, θα πρέπει να προσεύχεται. Της λέω προσευχή σου. Πήγαινε στην εκκλησία να κοινωνάς, να εξομολογήσει, γιατί όταν συμμετέχουμε στα μυστήρια, έρχεται η ψυχή μας σε επαφή με την πηγή της. Όλες οι τελετές, ακόμη μου ήρθαν στα σεμινάρια και 2 δωδεκαθεϊστές και ήταν ήρεμοι και γαλήνιοι. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αρκεί να συμμετέχετε στα μυστήρια και στις τελετές. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν τα ελευσίνια μυστήρια και γράφω αναλυτικά για αυτά στο βιβλίο μου το Έτσι γίνεται το θαύμα. Εγώ βέβαια δηλώνω, είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, πηγαίνω στην εκκλησία που είμαι, αλλά και οι άλλοι που δεν είναι όμως όταν τηρούν τις τελετές και όλα και τα μυστήρια της θρησκείας τους βοηθούνται γιατί επικοινωνούν με την πηγή τους. Να το ξέρετε αυτό, επικοινωνούμε με την πηγή μας και βοηθιέται μια ψυχή όταν είναι εγκατελελειμμένη και δεν έχει επαφή με τα μυστήρια και τις τελετές, κόβει, πηγαίνει στο σκοτάδι και έχει προβλήματα, πρέπει να τα καταλάβουμε. Όταν αισθανόμαστε ξεκομμένοι, έχουμε κόψει την επαφή με την πηγή μας και έτσι έχουμε προβλήματα, τα έχουμε χάσει όλα. Είμαστε, όπως είπαμε, πνεύματα και πρέπει να έχουμε επαφή με την πηγή μας, με τα μυστήρια, με όλα αυτά να συγχωρούμε. Δεύτερον, είμαστε νους και πρέπει να επαναπρογραμματίσουμε με το CD που έχουμε στο βιβλίο μας, γιατί έχουμε ο νους, έχουμε πεποιθήσεις. Αυτές τις πεποιθήσεις, αν έχουμε προβλήματα, σημαίνει ότι είναι λανθασμένες και πρέπει να τις αλλάξουμε. Τρίτον, είμαστε ενέργεια. Πρέπει να απενεργοποιήσουμε τα μπλοκαρίσματα που έχουμε στους μεσημβρινούς. Μπορεί να συνέβη κάτι, αλλά το μπλοκάρισμα μένει. Έτσι. Και τέταρτον, γι' αυτό τα έχουμε όλα στο βιβλίο αυτά που σας δείξαμε και σας τα δείχνουμε. Και τέταρτον, είμαστε σώμα και πρέπει να τρεφόμαστε πάντα με φρέσκα φρούτα, λαχανικά, φύτρα και μας βοηθάει εδώ και το κολλά. Πάμε για να πετάξουμε, αγαπητοί φίλοι, πάμε για να πετάξουμε από υγεία και χαρά. Συνειδητοποιήστε ένα πράγμα. Είμαστε φως, είμαστε ψυχές ενωμένες με το όλο. Πρέπει να προσευχόμαστε και αυτή η προσευχή είναι τέλεια να τη λέτε συνέχεια. Θέλω Θεέ μου μόνο φως και αυτό το θέλω με την ψυχή μου. Φως. Φως είναι αγάπη και φως σημαίνει ότι σας δίδει ό,τι ζητήσετε. Θέλω αυτό, θέλω Θεέ μου αυτό σήμερα και αυτό το θέλω με την ψυχή μου και να το εννοείτε. Να το εννοείτε γιατί ερχόσαστε σε επικοινωνία και στη συνέχεια θα πούμε να ευχαριστείτε κιόλας εκ των προτέρων όπως ευχαρίστησε ο Κύριος πριν αναστήσει τον Λάζαρο. Λέει σε ευχαριστώ Θεέ μου που με άκουσες. Ήξερα πάντα και ξέρω πάντα ότι με ακούς. Αυτό είναι το θέμα, πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε φως, είμαστε ψυχές, είμαστε ομορφιά και όλα μας δίδονται. Σας το λέω και θα λέμε και σε ευχαριστώ και σε ευγνωμονώ. Σημειώστε τα αυτά τα λόγια, είναι σημαντικά, σημαντικότατα για να σας δίδεται και έχω κατεύθυνση. Για αυτό που σας λέω και έχω φώτιση και είναι σημαντικά, τα εφαρμόζω και τα εφάρμοσα και έχω πάντα ό,τι θέλω, αρκεί να είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Να μην θέλω να βλάψω κάποιον, να μην θέλω να κάνω κακό σε κάποιον. Όταν αυτό που θέλω είναι καλό για μένα και την ανθρωπότητα, ο Θεός μου το δίνει πάντα και θα σας το δίνει και εσάς και λέμε σε ευγνωμονώ. Σε ευχαριστώ και σε ευγνωμονώ Θεέ μου για ό,τι μου έχεις δώσει μέχρι σήμερα, γιατί μου έχεις δώσει σήμερα μέχρι σήμερα. Ξεχάσαμε μια λέξη, μέχρι σήμερα, έως σήμερα, γεννηθεί το θέλημά σου. Αυτό είναι το θέμα. Γεννηθεί το θέλημά σου. Να γίνει το θέλημά σου. Γιατί πολλές φορές το θέλημα του Θεού μπορεί να είναι καλύτερο. Μπορεί να θέλουμε εμείς μια λύση, αλλά να υπάρχει ακόμη καλύτερη λύση για μας, για την κοινωνία. Και ο Κύριος μας το είπε. Μας είπε όλο το μυστικό των πάντων. Διαβάστε το. Εκείνος που με κρατάει τις εντολές μου και τις εκτελεί. Αυτός με αγαπάει και αυτός που με αγαπάει θα αγαπηθεί από τον Πατέρα. Σημειώσατε αυτά τα λόγια, τα είπε ο Κύριος. Τι σημαίνει θα αγαπηθεί από τον Πατέρα? Θα είναι ενωμένος με τον Πατέρα και θα του δώσει τα πάντα. Θα του δώσει αγάπη, θα του δώσει φως, θα του δώσει αυθονία, θα του δώσει τέλειες σχέσεις. Ό,τι θέλει. Ο Θεός, η πηγή είναι τα πάντα. Είναι ένα, αγαπητοί φίλοι. Εμείς είμαστε ένα. Εδώ το λένε οι μεγαλύτεροι επιστήμονες. Και όπως ο Δανέλης, είμαστε σκιές, είμαστε αντανάκλαση. Υπάρχει τοπική ψυχή, αυτό που είμαστε εμείς, και μη τοπική, το λέει και ο Ντίπακ Τσόπρα.
η μη τοπική ψυχή είναι πάνω, είναι στο Θεό, είναι όλο το όλο ένα που είναι τα πάντα ενότητα. Και μας έχει αντανάκλαση εμείς, μας έχει αντανάκλαση εμάς, μας έχει αντανάκλαση και εμείς κάνουμε, αν είμαστε συνδεδεμένοι, έχουμε τα πάντα, είμαστε τα πάντα. Να ξέρετε ότι οτιδήποτε κάνετε σας αντανακλά. Εγώ δίνω αγάπη, σας δίνω συνεχώς αγάπη. Σας δίνω αγάπη, αγάπη, αγάπη και αυτό παίρνω. Και μου γίνεται μεγαλύτερη. Θέλω όλοι, μα όλοι να μπείτε στην ιστοσελίδα μου, χτυπήστε Φωτόπουλος, θα σας βγει και βλέπετε όλες τις εκπομπές μέσα και να τις κοιτάξετε. Ήρθε ένα αγοράκι και μου λέει και με την αδερφή του, άλλαξε η ζωή μου εδώ και ένα μήνα που βλέπω τις εκπομπές σου. Ήρθε προχθές στο σεμινάριο. Άλλαξε η ζωή μου, γιατί παίρνετε φως, παίρνετε μηνύματα από τα μάτια μου, γι' αυτό σας κοιτάω στα μάτια έτσι. Παίρνετε τα μηνύματα, παίρνετε την αγάπη, παίρνετε το φως και γεμίζετε. Όλα τα προβλήματα που έχουμε οι άνθρωποι είναι από έλλειψη αγάπης. Γι' αυτό ό,τι δίνουμε αντανακλάτε και έρχεται πάνω μας πολλαπλάσιο. Προσέξτε το καλά. Μην οργίζεστε, μην θυμώνετε, μην μισείτε. Σε εσάς θα έρθει επάνω. Να το ξέρετε αυτό. Θα σας έρθει επάνω σας. Είναι σαν να χτυπάτε απέναντι σε ένα τοίχο, ρίχνετε κάτι και σας έρχεται επάνω σας. Και εδώ σας λέω, σας έρχεται πολλαπλάσιο. Ιδίως η αγάπη. Ένα δίνετε, 1000 παίρνετε. Εγώ η αγάπη που σας δίνω πολλαπλασιάζεται και κάθε φορά που έρχεστε, γιατί στο σεμινάριο, να ξέρετε, σας ακουμπώ όλους, σας δίνω ενέργεια, σας δίνω φως και το καταλαβαίνετε όλοι. Και το καταλαβαίνετε, νιώθετε καλύτερα και αποφασίζετε να αλλάξετε, να μετανοήσετε, να σβήσετε το εγώ σας που σας απομονώνει από την πηγή και να προχωρήσετε προς το φως. Πρέπει να το καταλάβετε. Τα έχουμε όλα εδώ στα βιβλία μας, στο Μια ζωή γεμάτη φως και στο Έτσι γίνεται το θαύμα, και τα δύο για μένα πρέπει να τα έχετε, γιατί το πρώτο σας δίνει αγάπη, σας εισάγει, και το δεύτερο σας πάει πιο βαθιά, σας πάει πιο βαθύτερα και σας λέει όλα τα μυστικά πώς θα ενωθείτε με το Θείο. Τα σεμινάρια μου κάθε Δευτέρα και Τετάρτη πάμε δωρεάν σεμινάρια στις 5 η ώρα. Όσοι και να έρθετε. Και σας υπόσχομαι, πέρυσι είχα 1, τώρα το έκανα 2. Θα κάνω 3, 4, 5 απογεύματα και πρωινά, και σκοπός μου είναι να έχω δωρεάν σεμινάρια από το πρωί μέχρι το βράδυ. Έσοδο θα έχω τουλάχιστον από τα βιβλία για να πληρώνω το χώρο και όλα αυτά. Άρα να ξέρετε ότι θα το κάνω αυτό και σας περιμένω όλους, γιατί σκοπός μου είναι να φωτιστούμε, να καταλάβουμε, ήρθε η ώρα, και το καταλαβαίνετε και μ' αρέσει, το καταλαβαίνετε πια όλοι, ότι ήρθε η ώρα να αλλάξουμε, να περάσουμε στην 5η διάσταση, να φύγουμε από τα 3 πρώτα κέντρα τα οποία μας έχουν φόβο, θλίψη, θυμό και όλα αυτά τα πράγματα. 3 πρώτα κέντρα που είναι ανασφάλεια, είναι η αναπαραγωγή, είναι η επιβίωση και η κοινωνική εξουσία, και να πάμε στην αγάπη, να πάμε στο φως, να πάμε εκεί που ανήκουμε. Εκεί που ανήκουμε, γιατί εκεί ανήκουμε. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να απενεργοποιήσουμε λίγο τα αρνητικά μας συναισθήματα και να το δούμε εδώ πέρα, να το δείξουμε πώς μπορούμε να απενεργοποιήσουμε με το EFT. Τα λέμε συνεχώς, το δείχνω το EFT γιατί είναι η βάση, δεν είναι τόσο σημαντικό, αλλά είναι η βάση να ξεκινήσουμε να απενεργοποιήσουμε τα αρνητικά συναισθήματα. Λέμε πάνω εδώ, παρόλο ότι νιώθω φόβο, απόρριψη και υποσυνείδητα ήθελα να είμαι άρρωστος και δυστυχισμένος, ή παρόλο ότι έχω αυτό το πρόβλημα, αγαπώ, εκτιμώ, αποδέχομαι τον εαυτό μου και επιλέγω να αισθάνομαι ασφαλής, να είμαι υγιής και ευτυχισμένος. Το κάνουμε πάνω από το στήθος, εδώ που δείχνω τον κέρσορα, πάνω από τη θηλή, και μετά κάνουμε χτυπήματα στη βάση, στο κρανίο, αυτό δεν το δείχνω, εδώ. Στη βάση των φρυδιών που είναι ο μεσημβρινός της ουροδοχικής φόβος, στην άκρη εδώ που είναι ο μεσημβρινός της σχολής που είναι θυμός, εδώ κατά τα μάτια που είναι ο μεσημβρινός του στομάχου που είναι ανασφάλεια, εδώ κατά τη μύτη, κάτω από το σαγόνι που είναι ο κεντρικός, είναι τα πάντα θυμός, είναι εδώ, είναι τα πάντα, μας βοηθάει κάτω-κάτω ο μεσημβρινός να διώξουμε τις ενοχές. Εδώ είναι ο μεσημβρινός της, εδώ είναι η κλίδα, και το δείχνω και το ξαναδείχνω πολλές φορές. Να, η κλίδα εδώ, βλέπετε η κλίδα κάτω από την κλίδα που είναι των νεφρών και είναι ανασφάλεια, είναι πίεση, είναι οι πνίες, μας βοηθάει να ξεφύγουμε, και κάτω από τη μασχάλη μας για τα γυναικολογικά και την ανασφάλεια. Άρα λοιπόν κάνω αρκετές φορές, 5 με 10 φορές αυτά τα χτυπήματα, τα έχω όλα στην ιστοσελίδα μου, τα έχω όλα μέσα στο βιβλίο μου, να μπορέσετε να τα δείτε, να μπορέσετε να ξεφύγετε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι είμαστε πνεύματα, ότι είμαστε φως, ότι είμαστε ψυχές γεμάτες φως. Να τα κέντρα που σας έδειχνα, τα 3 πρώτα κέντρα είναι αυτά τα οποία μέχρι στιγμής βιώναμε στη ζωή αυτή, βιώναμε την επιβίωση και προσπαθούσαμε την αναπαραγωγή, ειδονές και κοινωνική εξουσία. Όλα αυτά ο κόσμος αντιλαμβάνεται ότι δεν ισχύουν πια, ότι στην ουσία αυτά μας έλεγε ο Κύριος, η πραγματική ζωή βρίσκεται από εδώ και πάνω, από το κέντρο της καρδιάς και πάνω,
Έτσι, αυτά είναι τα σώματα τα οποία μένει και στην ψυχή μας. Αυτά θα πάρουμε μαζί μας, γιατί όταν πεθαίνουμε, στην ουσία δεν πεθαίνουμε, περνάμε σε άλλη διάσταση, πνευματική διάσταση, και πρέπει να τα καταλάβουμε αυτό. Σκοπός λοιπόν του Πατέρα, σκοπός όλων μας είναι να καταλάβουμε τι είμαστε, να καταλάβουμε ότι ο σκοπός του Πατέρα μας είναι να μας έχει ευτυχισμένους, να είμαστε τέλειοι, να αισθανόμαστε ασφαλείς, να αισθανόμαστε τέλεια, και αυτό εμείς πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε, και πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι όταν βιώνουμε αγάπη και χαρά, πολλαπλασιάζεται αυτή τη χαρά και γινόμαστε καλύτεροι και γινόμαστε τέλειοι. Θα μπορέσουμε να ξεφύγουμε από τα πάντα, από τα προβλήματα τα οικονομικά, από όλα, όταν είμαστε χαρούμενοι, όταν είμαστε ευτυχισμένοι, όταν δονούμαστε σε κατώτερες συχνότητες, όταν θλιβόμαστε, όταν στενοχωριόμαστε, πέφτουν οι συχνότητες, αγαπητοί φίλοι, και τελειώνουμε. Είμαστε τελειωμένοι. Είμαι μαζί σας. Τα τηλέφωνά μου 6977 34 97 66. Στο Facebook Αλέξιος Φωτόπουλος στα αγγλικά. Περιμένω αιτήματα φιλίας. Έχουμε φτιάξει ομάδα. Το Έτσι Γίνεται το Θαύμα, που έχουμε αθρώα συρροή. Είμαστε 300 άτομα πριν λίγο και τώρα έχουμε γίνει πάνω από 5.000. Και μπορείτε εκεί να γράφετε. Δεχόμαστε μόνο ανακοινώσεις φωτός, μόνο ειδήσεις φωτός, μόνο ειδήσεις που βοηθάνε τον κόσμο. Και έτσι έχουμε μαζευτεί όλοι οι άνθρωποι του φωτός, και ένας με τον άλλον γινόμαστε περισσότεροι, και θα γίνουμε πάρα πολλοί, και θα βοηθήσουμε όλο τον κόσμο να πάει στο φως, να καταλάβει την αγάπη, να καταλάβει την ομορφιά. Όταν λοιπόν φοβάμαι, σημαίνει ότι η καρδιά μου είναι κλειστή, έχω κόψει κάθε επαφή, έχω φύγει από το Θεό και έχω πάει στο εγώ, στο διάβολο, που έλεγε και ο Κύριος, στο Σατανά. Αυτός είναι ο Σατανάς, το εγώ μας, που μας ξεκόβει από την πηγή μας, από το φως. Λοιπόν, ο φόβος σημαίνει έλλειψη αγάπης, έλλειψη φωτός, και όταν φοβόμαστε αρρωσταίνουμε. Και να ξέρετε, όταν έχετε την παραμικρή αρρώστια, πάψτε να φοβάστε, όλα θα σας έρθουν καλά. Ζητήστε και θα σας δοθεί. Τελείωσε. Είναι απόλυτο. Όταν ζητάμε κάτι με την καρδιά μας, μας δίνεται αμέσως, και έχουμε πίστη, έχουμε αγάπη. Το βλέπω, το κάνω κάθε μέρα, μα κάθε μέρα. Οτιδήποτε ζητήσω μου δίδεται, αρκεί να είναι σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και εσείς για θέματα υγείας σας, για θέματα σχέσεών σας. Μπορεί να έχετε τις καλύτερες σχέσεις. Φόβος σημαίνει έλλειψη αγάπης. Εδώ είναι να σας δώσω αγάπη. Το βιβλίο αυτό, το Έτσι Γίνεται το Θαύμα, ποιος το διαβάζει, γεμίζει αγάπη. Βγαίνει από την καρδιά μου. Βγαίνει, είναι γεμάτο φως, είναι γεμάτο τελειότητα. Στα σεμινάρια μου, όταν σας ακουμπάω τα φωτόνια που βγαίνουν από τα χέρια μου, όπως μας λέει και ο William Tiller, καθηγητής στο Στάνφορντ φυσικής, μας λέει ότι όταν κάποιος άνθρωπος πάλεται από πάνω από 500 παλμούς στο δευτερόλεπτο, τα φωτόνια που βγαίνουν από τα χέρια του είναι γεμάτα φωτόνια αγάπης, και αλλάζουν τις πληροφορίες του άλλου, και ακόμη και το DNA του το συνδέουν με την πηγή και τον κάνει να πετάξει και να φύγει κάθε ασθένεια. Και ο Greg Braden το έχει αποδείξει με πάρα πολλά πειράματα που κάνουν, που θεραπεύσαν ακόμη και τον καρκίνο στέλνοντας αγάπη. Η αγάπη λοιπόν που βγαίνει από τα χέρια μου, και θα έχετε την τύχη να την έχετε όσοι έρχεται στο σεμινάριο, δωρεάν σεμινάρια κάθε Δευτέρα Τετάρτη 5 η ώρα, Ναβαρίνο 9, στην ιστοσελίδα μου, στο Facebook, παντού υπάρχουν ανακοινώσεις για να έρθετε να δείτε φως. Τα CD, μάλλον τις εκπομπές μου να βλέπετε από τα CD, από την ιστοσελίδα μου, γιατί έχω περάσει τα CD όλα μέσα, και μπορείτε να βοηθηθείτε να πετάξετε. Μπορούμε όλοι να πετάξουμε, μπορούμε όλοι να πάμε το φως. Είπαμε, είμαστε πνεύματα, επαφή με την πηγή, κοινωνία, θεία εξομολόγηση, λειτουργία, ή όποιες θρησκείες έχει ο καθένας, σας κάνει τα δικά του, αλλά να συμμετάσχει στις τελετές. Μας ενδιαφέρει και στα μυστήρια για να ενώνεται η ψυχή. Το δεύτερο είναι ο νους, όπως είπαμε και το ξανάπαμε, το CD που υπάρχει στο βιβλίο. Σε κάθε βιβλίο υπάρχει CD, και στο Έτσι Γίνεται το Θαύμα, που επαναπρογραμματίζουμε το υποσυνείδητό μας. Βλέπετε η καταπληκτική αυτή η μουσική. Επίσης έχουμε και τους μεσημβρινούς, τους οποίους σας δείξαμε, που απενεργοποιούμε τα αρνητικά συναισθήματα, γιατί κάποιον, αν δεν το απενεργοποιήσει τα αρνητικά συναισθήματα, συνεχίζει να αντωνείται σε κατώτερες συχνότητες και δεν καταλαβαίνει αυτά που του λες. Άρα λοιπόν, και είμαστε και σώμα, που το σώμα μας βοηθάει, όπως είπαμε, το κολαγόνο. Και πάλι μαζί σας, αγαπητοί μας φίλοι, τα πράγματα είναι απλά, απλούστατα. Είναι απλούστατα. Το βλέπετε στην οθόνη, ό,τι κάνετε στους άλλους, το κάνετε προς το Θεό, γιατί τα πάντα είναι εκπρόσωποι του Θεού. Τα πάντα αποτελούν ενότητα. Μην περιμένετε λοιπόν, αν δεν φέρεστε καλά στους δικούς σας, στους ξένους, ένα φτωχό στον δρόμο ακόμη σας ζητήσει κάτι και τον κοιτάξετε υποτιμητικά κοιτάτε το Θεό, και μην περιμένετε να σας δώσει τίποτα. Έχετε κλείσει την καρδιά σας, δεν πρόκειται να σας δοθεί τίποτα από ό,τι ζητάτε, αν το κάνετε αυτό. Γι' αυτό υπάρχει πιο εύκολος δρόμος. Αυτόν τον εύκολο δρόμο σας λέω, αγαπήστε, δώστε. Δώστε με την ψυχή σας και θα πάρετε. Δώστε και θα λάβετε. Εγώ προχθές στο σεμινάριο είχατε έρθει άπειροι άνθρωποι και κάθισα μέχρι αργά
και έναν του έδινα την ενέργειά μου, την αγάπη μου, το φως μου. Δεν με πείραζε αν θα αργήσω να πάω στα παιδιά μου. Δεν με πείραζε τίποτα. Ήθελα σε όλους να σας δώσω αγάπη, να σας δώσω φως. Και είμαι μαζί σας, είμαι συνεχώς μαζί σας, να σας δείξω τον απλό τρόπο. Και ο απλός τρόπος είναι αγάπη, είναι συγχώρεση, είναι να καταλάβετε ότι έχετε ό,τι θέλετε αρκεί να το ζητήσετε με την καρδιά σας, αρκεί να απαλλαγείτε από τα αρνητικά συναισθήματα, αρκεί να απαλλαγείτε από τα πάντα. Και μπορούμε όλοι και ξεκινάμε να βαδίσουμε προς το φως. Είμαι μαζί σας λοιπόν και το πρώτο συναίσθημα, το πιο αρνητικό συναίσθημα που έχουμε είναι ο θυμός. Ας τον δείξουμε λοιπόν. Ο θυμός λοιπόν μας πιάνει το μεσημβρινό, όπως βλέπουμε, το δείχνω και το ξαναδείχνω μήπως το καταλάβετε, το μεσημβρινό του ύπατος. Εδώ βλέπουμε ξεκινάει από το τελευταίο, σχεδόν ανάμεσα στο τελευταίο και στο πρώτο τελευταίο, ακριβώς αυτό το σημείο. Γι' αυτό τα έχω όλα αυτά μέσα στο βιβλίο. Σας έχω τα κόκκαλα να βλέπετε πού θα πιάνετε. Περνάει, βλέπετε, από το ισχύο και το καταστρέφει. Γιατί καταστρέφεται το ισχύο σας, αγαπητοί μου? Γιατί θυμώνετε. Δεν καταστρέφεται επειδή γερνάτε. Μην έχετε ψευδαισθήσεις. Τα γόνατά σας έχετε πρόβλημα γιατί περνάει ο μεσημβρινός. Όσοι έχετε θυμό, έχετε πρόβλημα με τα γόνατα. Το 100% και το βλέπετε και σας το αποδεικνύω στα σεμινάρια που έρχεστε και το βλέπετε. Άρα λοιπόν, και όσοι έχετε θηροειδή, πάλι είναι από θυμό, βλέπετε, πιάνει στο μέσα μέρος ή αυτοάνοσα νοσήματα. Άρα λοιπόν, κάνουμε μαλάξεις σε αυτά τα σημεία που δείχνουμε εδώ. Κάνουμε μαλάξεις εδώ πάνω από τον αστράγαλο και κάνουμε μαλάξεις κάτω από το γόνατο σε αυτό το σημείο που δείχνουμε. Τα δείχνουμε όλα ξεκάθαρα και στο βιβλίο. Όμως, για να απαλλαγούμε από το θυμό. Όμως και έχει σημασία να μειώσουμε το εγώ μας. Αυτό είναι το θέμα. Πρέπει να μειώσουμε το εγώ μας και θα το ξαναδείξουμε μετά. Όταν έχουμε το εγώ μας, θυμώνουμε και τελειώνουμε. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Όταν λοιπόν όμως σας φαγωθεί εδώ το ισχύο, σας φθαρεί το ισχύο ή τα γόνατα, έχουμε πρόβλημα και το πρόβλημα μπορεί να μας το λύσει μόνο το proactive μας. Άρα λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, εκείνο που έχει σημασία, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε ψυχές γεμάτες φως και όταν αναπτυχθεί το εγώ μας, τότε χάνουμε την επαφή με την πηγή μας. Χάνουμε την επαφή με την πηγή μας και θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε αυτό. Εκείνο που είναι το διαβατήριο για τα πάντα. Η λύση για τα πάντα είναι η αγάπη. Τώρα που ξεκινήσαν και τα σχολεία, σταματήστε να συμβουλεύετε τα παιδιά σας. Μην τους λέτε τίποτα. Μην τους λέτε πραγματικά τίποτα. Αγαπήστε τα, δώστε τους αγάπη. Κοιτάξτε τα με αγάπη. Χαϊδέψτε τα το βράδυ που κοιμούνται. Πάρτε τα στην αγκαλιά σας, κοιτάξτε σας στα μάτια σας. Θα πετάξουνε. Δεν χρειάζεται να τους πείτε τίποτα. Είναι συνδεδεμένα και έχουν από πάνω κάθε οδηγία. Γι' αυτό μην κρίνετε. Μην κάνετε τίποτα στα παιδιά σας. Αγαπήστε τα, αγαπήστε τους δικούς σας και θα έχετε τα πάντα. Και αυτή η αγάπη θα σας επιστραφεί, θα σας φέρονται καλύτερα. Μην κοιτάτε το εγώ σας. Εγώ τα παιδιά μου ακόμη και να με χτυπάνε δεχόμουν. Και ακόμη και ο μικρός. Δεν με πείραζε. Αρκεί το παιδί να του δώσω αγάπη, να καταλάβει τι έκανε. Και έχει βγει και έχουν βγει τελειότατα. Θεϊκά παιδιά με εμπιστοσύνη, πλήρη εμπιστοσύνη στον εαυτό τους. Όταν κρίνεις, όταν του πεις πρόσεχε, σημαίνει δεν σου έχω εμπιστοσύνη. Σημαίνει δεν αξίζεις. Όλα τα προβλήματα που μου έρχεται, το 100% των προβλημάτων που έχετε σήμερα, έχετε από φόβο απόρριψης, από έλλειψη αγάπης που δεν πήρατε μικρή. Όλοι. Είχατε ένα σας καθηγητής ιατρικής από το Χάρβαρντ και μου λέει, κύριε Φωτόπουλε, τώρα κατάλαβα γιατί αρρωσταίνω και γιατί έχω προβλήματα. Καθηγητής ιατρικής από το Χάρβαρντ. Γιατί, μου λέει, γιατί είχα χάσει τη μητέρα μου όταν ήμουν 2 ετών και έτσι δημιουργήθηκε φόβος απόρριψης, το ξέλαβε για απόρριψη το υποσυνείδητό μου και έτσι είχα φόβο απόρριψης και έπαιρνα αρνητικά όλα τα πράγματα. Η αγάπη είναι, παιδιά, σήμερα. Η έλλειψη αγάπης. Άρα λοιπόν, να ξέρετε, το λέω και το ξεκαθαρίζω. Οτιδήποτε πρόβλημα, όλα τα προβλήματα, περιμένω τα τηλεφωνά σας στο 69 77 34 97 66. Σας περιμένω στα σεμινάρια μέσω του Facebook Αλέξος Φωτόπουλος στα αγγλικά. Περιμένω όλα τα μηνύματά σας στο Έτσι Γίνεται το Θαύμα, στην ομάδα μας που είναι στο Facebook. Περιμένω ό,τι θέλετε και να βλέπετε τι κάνουμε. Περιμένω στην ιστοσελίδα μου Φωτόπουλος, αν χτυπήσετε, βλέπετε όλες τις εκπομπές και να τις βλέπετε μία-μία και να με κοιτάτε στα μάτια. Θα πάρετε φως. Σας το λέω, σας το υπόσχομαι, σας το εγγυώμαι. Μόνο και μόνο, και είναι όλα δωρεάν για σας. Βλέποντας τις εκπομπές μου,
βλέποντας τις εκπομπές μου, θα γίνετε άλλοι άνθρωποι, θα πετάξετε, θα βιώσετε αγάπη. Όλα λοιπόν τα προβλήματα, για να καταλήξω, οφείλονται σε έλλειψη αγάπης που δεν πήρατε μικρή. Και αυτή την αγάπη μπορώ να σας τη δώσω. Μπορώ να σας τη δώσω και σας τη δίνω απλόχερα, κοιτάζοντας στα μάτια. Βλέποντας τα μάτια μου, και το λένε οι μεγαλύτεροι επιστήμονες αυτό, την αγάπη, και στα μάτια ενός ανθρώπου που σας δίνει ανιδιοτελή, χωρίς όρους αγάπη. Γιατί η ερωτική αγάπη είναι ιδιοτελής, είναι του εγώ, δεν βοηθάει. Και είναι με όρους. Ανιδιοτελή, χωρίς όρους αγάπη. Ό,τι και να κάνετε. Έρχεστε στα σεμινάρια, δεν σας ξέρω, σας δίνω την αγάπη μου, σας ρουφώ όλη την αρνητική ενέργεια και ας πάγω στο σπίτι μου κουτσένοντας από την πολύ αρνητική ενέργεια. Την βγάζω βέβαια μετά, αλλά όμως σας την παίρνω την αρνητική ενέργεια και σας δίνω αγάπη, σας δίνω φως. Αυτή την αγάπη λοιπόν που παίρνετε από τα μάτια μου, που παίρνετε από αυτά που σας λέω, που παίρνετε από τα βιβλία μου, γιατί αυτό το βιβλίο είναι γεμάτο αγάπη. Και το άλλο έχει αγάπη, αλλά έχει περισσότερες οδηγίες. Έχουμε το CD που επαναπρογραμματίζουμε το υποσυνείδητο. Σας βοηθάει να πετάξετε. Έχει και το άλλο CD, γιατί δείχνω μόνο το ένα, και τα δύο έχουν CD. Και τα λόγια τους είναι διαφορετικά. Πρώτα θα ακούσετε αυτό και μετά το άλλο, γιατί το άλλο είναι πιο τεχνικό. Σας βοηθάει μεν, αλλά το πρώτο σας βοηθάει να νιώσετε την αγάπη, να τη βιώσετε. Στα σεμινάρια που σας ακουμπάω, και σας ακουμπάω όλους, σας δίνω φως. Και σας απενεργοποιώ και τα αρνητικά συναισθήματα όσοι το έχετε βιώσει, και σας λέω μη φοβάστε, θα έχω από το πρωί μέχρι το βράδυ, μη σας απασχολεί αν έχει κόσμο, θα σας δω όλους, γιατί θέλω να σας γεμίσω αγάπη, θέλω να καταλάβετε το καινούριο, να καταλάβετε ότι μόνο η αγάπη μας κάνει να αισθανόμαστε όμορφα, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο στον κόσμο δεν μπορεί να σας κάνει, να σας συνδέσει, να αισθάνεστε όμορφα, να αισθάνεστε τέλεια, και τίποτα άλλο δεν μπορεί να σας χαλάσει και να σας κάνει να αισθάνεστε άσχημα όταν κρίνετε. Πάψτε να κρίνετε, πάψτε να βλέπετε τηλεόραση, όλες αυτές τις ειδήσεις, όλες αυτές τις κοκορομαχίες κάθε μέρα. Έχω βάλει ένα άρθρο στην ιστοσελίδα μου, πώς θα σώσουμε την Ελλάδα. Διαβάστε το και θα δείτε. Για το ό,τι έχει συμβεί, ευθυνόμαστε εμείς, γιατί κοιτάζαμε το εγώ μας. Κοιτάζαμε να βγάλουμε ανθρώπους που θα εξυπηρετήσουμε το εγώ μας. Τώρα θα βγάλουμε τους ικανούς. Όπως μου είπε ο μπαμπάς μου, ο γιος μου, ο μπαμπά μου λέει πριν, όταν γινόντουσαν εκλογές, ήταν μικρός, θα ψηφίσει τους ικανούς, τους άριστους. Αυτό είναι η λογική. Όχι αυτούς που θα μας εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα, γιατί αυτοί που μας εξυπηρετήσαν τα συμφέροντα είδατε που μας οδηγήσανε. Άρα μπορούμε να έχουμε τα πάντα. Μπορούμε να έχουμε τα πάντα. Μπορούμε να πετάμε από υγεία και χαρά, και ό,τι ζητάμε να το έχουμε. Όταν λοιπόν πάρετε αγάπη, αισθανόσαστε την ενότητα. Τα φωτόνια που βγαίνουν από τα χέρια μου όταν σας ακουμπάω και σας κάνω πίσω στην πλάτη για να σας απενεργοποιήσω τα αρνητικά συναισθήματα και να σας δώσω φως σε όλους που το κάνω, γεμίζετε αγάπη και αισθάνεστε την ενότητα. Τα πάντα είναι ενωμένα, αγαπητοί φίλοι. Αυτή είναι η μόνη ουσία, και το λένε όλοι οι επιστήμονες, το λένε οι πάντες και τα πάντα. Και μόνο με την αγάπη αισθανόμαστε την ενότητα αυτή, και μόνο με την αγάπη, όταν έχουμε φόβο, θλίψη, θυμό, κρίση, ξεκοβόμαστε και δεν μπορούμε να πετύχουμε τίποτα. Ο νους σας δεν μπορεί να σας κάνει τίποτα. Είναι δεδομένα. Από πάνω να έρθουν οδηγίες. Δεν χρειάζεται να ξέρετε τίποτα. Όταν είσαστε συνδεδεμένοι, όταν αγαπάτε, όταν προσφέρετε, όταν κοιτάτε στα μάτια τους ανθρώπους, τα έχετε όλα. Μπορούμε να ξεφύγουμε, να πάμε στη νέα διάσταση. Ήδη πάμε. Ήδη όσοι έρχεται δίπλα μου, όσοι έρχεστε δίπλα μου, όσοι ακούτε τα CD μου, όσοι διαβάζετε τα βιβλία μου, πετάτε. Όλοι πετάτε και θα πετάξετε και θα απαλλαγείτε από κάθε αρνητικό συναίσθημα, από κάθε ασθένεια. Δεν σας λέω, τα πηγαίνετε στους γιατρούς σας κανονικά και θα σας ελέγχουν. Αλλά οι γιατροί σας, όταν δουν ότι έχετε απαλλαγή από τα αρνητικά συναισθήματα, θα διαπιστώσουν ότι έχετε απαλλαγή και από κάθε αρρώστια που είχατε. Γιατί τις αρρώστιες όλες τις δημιουργεί η έλλειψη αγάπης. Το ότι αισθανόμαστε ξεχωριστοί, το ότι φοβόμαστε σημαίνει ότι αισθανόμαστε ξεχωριστοί, αισθανόμαστε σε σύγκρουση, αισθανόμαστε ότι κάτι μας απειλεί και μπαίνει σε διαδικασία το ερπεταγωγής εγκέφαλος, μπαίνει σε διαδικασία όλο μας το σύστημα, το αμυντικό, αυξάνει την πίεση, αυξάνει τη χολυστερίνη, το ανοσοποιητικό σύστημα επιτίθεται πάνω μας ή δεν λειτουργεί και παθαίνουμε καρκίνο όταν δεν λειτουργεί το νοσοποιητικό μας σύστημα, γιατί έχουμε φόβο, θλίψη, θυμό. Γι' αυτό, ό,τι και να έχετε, μπείτε στην αγάπη, μπείτε στο φως, συμμετέχετε στα μυστήρια της Εκκλησίας σας, στις τελετές. Στην εκκλησία, μία λέει προσέχουμε σπίτι μου και μετά είχε τρακαρίσματα, είχε προβλήματα με τον άντρα της, 1002 θέματα. Της λέω, κυρία μου, αφού βλέπεις αυτό που κάνεις, δεν σε οδηγεί πουθενά. Αγάπησε, πήγαινε στην εκκλησία. Πήγαινε όπου νομίζεις να ενωθεί η ψυχή σου με το Θείο, γιατί μόνο όταν συνδεθούμε είμαστε τα πάντα. Άρα λοιπόν η αγάπη. Η αγάπη, η αγάπη, και σας τη δίνω απλόχερα. Πολλές φορές δεν έχετε παραγάπη και καρδιά στην εκκλειστή. Μην κατηγορήσετε τον εαυτό σας. Μπορούμε να την ανοίξουμε. Αυτό κάνω. Σας ανοίγω την καρδιά σας και σας συνδέω με τον Δημιουργό. Σας συνδέω με τον Κύριο.
Και ο Κύριος είπε: έρχεστε μαζί μας και σας αγαπάω κι εγώ, πατέρα σας, όταν τηρείτε τις εντολές μας. Και η πρώτη εντολή να αγαπάτε αλλήλους, να μην κρίνετε, να μην κριθείτε, να προσφέρετε, να είσαστε ταπεινοί. Όλα αυτά, άμα τα κάνουμε, δεν είναι ιστορίες. Τα λένε όλοι οι αρχαίοι, τα λένε όλοι οι μεγάλοι. Δεν είναι ιστορίες. Αυτό έχει. Με αυτές τις προδιαγραφές έχουμε κατασκευαστεί, αγαπητοί μας φίλοι, και με αυτό θα βαδίσουμε. Και εγώ σας λέω ότι όταν κάνουμε αυτά, θα πετάξουμε. Όταν κάνουμε ό,τι μας είπε ο Κύριος, πετάμε στο φως, στην αγάπη, στην ομορφιά. Είμαι εδώ να σας απενεργοποιήσω τα αρνητικά συναισθήματα, να σας ξεκινήσω την καρδιά, να σας δώσω αγάπη και όλα αυτά δωρεάν στα σεμινάρια μου. Να έρθετε, να βοηθηθείτε, να καταλάβετε. Στην ιστοσελίδα μου χτυπήστε Φωτόπουλος όλοι και συστήστε σε όλους. Έχω τα πάντα για κάθε πρόβλημα υγείας που έχετε και αν θέλετε πάρτε με, στείλε μου μήνυμα να βάλω και το πρόβλημα που δεν έχω βάλει. Να βάλω όλα δωρεάν να τα βλέπετε, να σας βοηθάω να γεμίζετε αγάπη, να γεμίζετε φως. Άρα λοιπόν μια ψυχή αν χαθεί είναι εύκολο να χαθεί στο σκοτάδι. Γι' αυτό χρειάζεται τα μυστήρια, γι' αυτό χρειάζεται οι τελετές που γίνονται, γιατί ξαναενώνετε με την πηγή σας, παιδιά. Ακούστε με αυτό που σας λέω. Ό,τι θρησκεία να είστε και δωδεκάθεοι να είστε και ό,τι να είστε, δεν βλάφτει. Βέβαια, το καλύτερο για μένα είναι να είστε στον Κύριο, αλλά δεν έχει σημασία. Ό,τι και να είστε, βοηθιέστε. Το θέμα είναι να μην συμμετέχετε. Και χριστιανοί να είστε, αν δεν συμμετάσχετε στα μυστήρια και στις τελετές, είναι σαν να μην είστε τίποτα. Άρα λοιπόν, συμμετέχουμε, βοηθάμε. Είμαστε βέβαιοι ότι ό,τι ζητήσουμε θα μας δοθεί και μας δίδεται. Το πιο μεγάλο μυστικό που θα πάρετε σήμερα να σας μείνει. Ζητήστε με την καρδιά σας και θα σας δοθεί. Μη θυμώνετε. Λέμε Θεέ μου, θέλω να είμαι μόνο φως και αυτό το θέλω με την ψυχή μου. Και σε ευχαριστώ, σε ευγνωμονώ Θεέ μου για αυτά που με έχεις δώσει μέχρι σήμερα. Γεννηθείτε το θέλημά σου, γιατί το θέλημα του Θεού ξέρει τι θέλει να κάνουμε. Είμαι μαζί σας, είμαι πάντα μαζί σας. Να είσαστε καλά.